Γεια σας, είμαι η Μαριλένα, είμαι Pilates Instructor και θα σας πω την ιστορία μου. Υπήρξα βαρύκοη από παιδί, μάλλον από ιώσεις και προσπαθούσα να ταπεξέλθω στην καθημερινότητα με τρόπους όπως κάνουν τα παιδιά. Λίγο να διαβάζω τα χείλη, λίγο να υποθέτω και έτσι κυλούσε η ζωή, χωρίς εγώ ποτέ να έχω την εμπειρία της κανονικής ακοής που έχουν όλοι. Και τα ακουστικά τότε δεν είχαν την τεχνολογία που έχουν σήμερα, που δεν φαίνονται, που έχουν χίλια καλά και δεν τρέπεσαι και να τα βάλεις. Έβαλα λοιπόν τα ακουστικά μου, σχεδόν περίπου στο πανεπιστήμιο και τότε πια κατάλαβα τι είναι να ακούς και πώς είναι η ζωή με αυτό. Η συνεργασία μου με τη συνακοή άρχισε όταν μετακόμισα πια στο Φάληρο. Να πω ότι από την εμπειρία μου που έχω με τα ακουστικά, δεν έχει σημασία το μηχάνημα να είναι το πιο ακριβό, η μεγαλύτερη τεχνολογία. Αυτό που έχει πολύ σημασία είναι να έχεις κάποιον να ξέρει να στο ρυθμίζει, να ξέρεις ότι είναι κοντά σου και ό,τι χρειαστεί να μπορέσει να σε βοηθήσει. Γιατί αυτά θέλουν συντήρηση, θέλουν έναν άνθρωπο να νιώθεις εμπιστοσύνη και ασφάλεια. Στη συνακοή έχω βρει μια ομάδα, το Σαράντο και την Κωνσταντίνα, που νιώθω ασφαλής, ότι οτιδήποτε και να συμβεί, ανά πάσα στιγμή, σε κάθε χρόνο και στην κάθε περίπτωση, θα με βοηθήσουν να έχω πάλι τα ακουστικά μου.